Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε που είσαστε σήμερα εδώ μετά την πρόσκλησή μας στην Περιφερειακή Ενότητα Κέρκυρας για να σας αναγγείλουμε την υπογραφή της σύμβασης για το έργο Αναβάθμιση Ενεργειακή του Επιμελητηρίου Κέρκυρας. Είναι ένα έργο που σηματοδοτεί την πορεία που πρέπει να ξεκινήσουμε σε δημόσια και σε ιδιωτικά κτίρια για την ενεργειακή αναβάθμιση. Και η ενεργειακή κρίση που κάνει το κόστος της ενέργειας πολύ ακριβό, αβάσταχτο σε πολλές περιπτώσεις, μας κάνει να σκεφτόμαστε πολύ πιο σοβαρά την ανάγκη εξοικονόμησης της ενέργειας. Δεν ξεκίνησε ούτε η ευαισθητοποίηση, ούτε η στρατηγική και οι χρηματοδοτήσεις για έργα εξοικονόμησης ενέργειας. Τώρα, επαναλαμβάνω, γίνεται πιο επιτακτική η ανάγκη να τα προωθήσουμε, να τα ολοκληρώσουμε και γι' αυτό πιστεύω ότι αποκτά μια εμβληματική σημασία η αναβάθμιση ενεργειακή του Επιμελητηρίου Κέρκυρας, διότι είναι το πρώτο έργο που υπογράφουμε εδώ σύμβαση για αυτή τη νέα εποχή που πρέπει να αναβαθμίσουμε ενεργειακά, επαναλαμβάνω, δημόσια και ιδιωτικά κτίρια. Είναι ένα έργο το οποίο είναι ενταγμένο στο ΕΣΠΑ 2420 με ένα προϋπολογισμό 439.000. Την ένταξή του υπέγραψα τον Ιανουάριο του 2021. Για την εκτέλεση του έργου είχε προηγηθεί μια προγραμματική σύμβαση από το 2018 μεταξύ της Περιφέρειας Ιωνίων Ίσων και του Επιμελητηρίου. Σήμερα λοιπόν ολοκληρώθηκαν όλες αυτές τις διαδικασίες και στο πλαίσιο που υπάρχει υπογράφουμε τη σύμβαση με τον εκπρόσωπο της εταιρείας Ξεπαπαδέας, ο Κράτης Ξεπαπαδέας, Ξενοτέκ, ανώνυμος εταιρεία, για την υλοποίηση του έργου. Κύριε Πρόεδρε, το ενδιαφέρον σας, τακτικά, ζητούσατε την ενημέρωση της πορείας του έργου. Φαντάζομαι την ικανοποίησή σας σήμερα. Είμαι ιδιαίτερα, με ενδιαφέρει και είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένος για την έκθεση την οποία έχουμε μέχρι τώρα όσον αφορά το έργο του Επιμελητηρίου. Είναι ένα έργο το οποίο θα είναι υπόδειγμα για την Κέρκυρα και εύχομαι να έχουμε και άλλα επόμενα έργα. Σας ευχαριστώ για μια ακόμη φορά για το ενδιαφέρον το οποίο επιδείξατε και αυτό θα είναι και επωφελία όλων των ατόμων που είναι στο Επιμελητήριο και των άλλων ενδιαφερομένων. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εύχομαι να είστε καλά εσείς και να πάντα να έχουμε καλές δουλειές. Και εγώ σας ευχαριστώ για το συνεχές ενδιαφέρον σας που μας θυμίζατε ότι πρέπει να τρέξει γρήγορα η υπόθεση αυτή. Είναι όπως λέτε ένα έργο, όπως είναι και σε μια πολύ ωραία θέση στην Κέρκυρα. Θα είναι εμβληματικό, είπαμε, και από την εμφάνιση του κτηρίου και από τη σημασία που έχει για τη νέα εποχή την οποία ξεκινάμε. Με την ευκαιρία θέλω να σας πω ότι είναι περίπου 5,5 εκατομμύρια τα έργα ενταγμένα στο ΕΣΠΑ για την ενεργειακή αναβάθμιση. Είναι τα δύο κτίρια της ΕΡΤ, ΕΡΤ Κέρκυρας, ΕΡΤ Ζακύνθου. Είναι το νοσοκομείο Ζακύνθου, είναι κτίρια του Ιωνίου Πανεπιστημίου και είναι και σχολεία του Δήμου Κεντρικής Κέρκυρας. Θέλουμε και το επόμενο ΕΣΠΑ να δώσει την ευκαιρία να επεκτείνουμε την ενεργειακή αναβάθμιση ξεκινώντας και από το κτίριο εδώ της Περιφέρειας Ιωνίων Ίσων, να το επεκτείνουμε και εδώ και στα άλλα νησιά, διότι η ενεργειακή αναβάθμιση, επαναλαμβάνω, αναβαθμίζει ουσιαστικά τα κτίρια, όχι μόνο ενεργειακά, αλλά δίνει την ευκαιρία να γίνουν έτσι, κύριε Φανουδάκη, και αισθητικές παρεμβάσεις, λειτουργικές παρεμβάσεις και εξυπηρετούν την επιτακτική ανάγκη σήμερα της εξοικονόμησης ενέργειας. Θέλετε να μας πείτε, κύριε Φαμπλάκη, κάποια έργα τεχνικού χαρακτήρα. Όπως σας ανέφερε και η Περιφερειάρχης, είναι ένα πολύ σημαντικό έργο το οποίο το είχαμε θέσει πολύ ψηλά στα έργα τα οποία έχουμε προγραμματίσει από την αρχή της θητείας μας. Ένα έργο κτηριακό σε ένα κτίριο εμβληματικό στην καρδιά της πόλης της Κέρκυρας, στην καρδιά της UNESCO. Γι' αυτό το λόγο ένα τέτοιο έργο το οποίο αφορά όχι μόνο ένα έργο οικοδομικό, αλλά ένα έργο πολιτισμικού χαρακτήρα, κυμαίνεται σε τρεις βασικούς άξονες σύμφωνα με το θέμα του. Το θέμα του λοιπόν είναι η ενεργειακή αναβάθμιση του κτηρίου
και σκοπός είναι να επιτευχθεί η προσθήκη της εξωτερικής θερμομόνωσης του κτηρίου, η αντικατάσταση των κουφωμάτων του, η θερμομόνωση του δώματος, αλλά και η αντικατάσταση του συστήματος κλιματισμού και ψύξης. Να υπενθυμίσω ότι είναι ένα κτίριο το οποίο κατασκευάστηκε αρχές της δεκαετίας του 70, έχει παραδοσιακά κερκυραϊκά χαρακτηριστικά και το βασικό μέλημα και στόχος της μελέτης μάλιστα είναι και το κομμάτι το οποίο επέδειξαν οι μελετητές πολύ σημαντικό ενδιαφέρον, είναι να επιτευχθεί ενεργειακή επίτευξη στόχου άνω του 68%. Μιλάμε για εξοικονόμηση ενέργειας περίπου 20.000 κιλοβατορών για τη θέρμανση και 5.200 κιλοβατορών για την ψύξη ετησίως. Είναι μια σπουδαία, έτσι αν θέλετε, επέμβαση σε δημόσια κτίρια, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι θα υπάρχει και ένας κεντρικός κλιματισμός χαμηλού ενεργειακού αποτυπώματος και χαμηλών εκπομπών διοξειδίου του άνθρακα. Στη διάθεσή σας, μόνο να τονίσω, συγγνώμη, ότι το συγκεκριμένο έργο έχει ορίζοντα 12 μήνες για την ολοκλήρωσή του και ένα προϋπολογισμό περίπου 440.000 ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ. Όπως είπαν και προεναλύσατε, σε ένα εμβληματικό έργο, κάτι που το είχαμε σχεδιάσει εδώ και 1,5 χρόνο σχεδόν, παίρνει σάρκα και οστά. Ένα έργο που είναι αναγκαίο, απαραίτητο, όπως και τα υπόλοιπα που έχουν προγραμματιστεί από την περιφέρεια Ιωνίων Νήσων ως προς την αναβάθμιση των δημοσίων κτηρίων αλλά και ιδιωτικών. Το επόμενο είναι το κτίριο της Περιφερειακής Ενότητας Κέρκυρας με ένα προϋπολογισμό γύρω στις 400.000 ευρώ. Θα ξεκινήσει η μελετητική διαδικασία και θα μπούμε μετά στην πράξη. Εγώ είμαι πολύ χαρούμενος, όπως και η κυρία Περιφερειάρχης και ο κύριος Ορφανουδάκης, που επιτέλους ξεκινάει αυτό. Όπως ακούσατε πριν, ορίζοντας υλοποίηση είναι 12 μήνες. Θεωρώ ότι η εταιρεία, επειδή έχουμε ξανασυνεργαστεί, θα το κάνει γρηγορότερα. Έτσι, να δεσμεύσω και τον κύριο, τον εκπρόσωπο της εταιρείας εδώ. Να πω ότι στην διάρκεια του, μέχρι το τέλος της θητείας μας και την ανανέωσή της, θα έχουμε και άλλα πράγματα τέτοια να σας ανακοινώσουμε, ευχάριστα πάντα και ως προς το κοινό συμφέρον. Σας ευχαριστώ πολύ. Η εταιρεία που δραστηριοποιείται στο χώρο της Κέρκυρας, τόσο σε κτηριακά όσο και σε έργα οδοποιίας, νομίζω ότι έχουμε την εμπειρία και την τεχνογνωσία να τελειώσουμε αυτό το έργο στο χρόνο που μας δίνεται και με την άψογη συνεργασία των τεχνικών υπηρεσιών της περιφέρειας.